Frați gine venit. Gine ne aflăm, patrăcem gine, se ghiți toți gine. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είναι γνωστή η συνεισφορά των Βλάχων τόσο στην απελευθέρωση όσο και στη σύσταση και την ίδρυση του ελευθέρου ελληνικού κράτους. Πολλές οικογένειες βλάχικης καταγωγής αποτέλεσαν τους πρώτους ένοπλους πυρήνες, όπως οι Λαζέοι του Ολύμπου, οι Βλαχαβαίοι των Χασίων, οι Ζακαίοι των Γρεβενών και πολλοί άλλοι αγωνιστές όπως ο Γεωργάκης Ολύμπιος, ο Γιάννης Φαρμάκης, ο Γιάννης Πρίτης, ο Νίκος Κομοσούλης και άλλοι προσέφεραν ανεκτήμητες υπηρεσίες στον ελληνισμό. Πολλοί όμως υπήρξαν και εθνικοί ευαγγελιστές. Stai, passo per la